Το ζευγάρι κακοποιούσε σεξουαλικά τους δύο υιοθετημένους του γιους και τους χρησιμοποιούσε για την παραγωγή ερωτικών βίντεο. Επίσης, εξέδιδε τα δύο μικρά αγόρια σε κύκλωμα παιδεραστίας. Κάνουν αλλαγή φίλου στο παιδί τους, άλλοι τα βιάσουν και ξαφνικά καταλήγουν να έχουν όλοι σπιταρώνες, ρε παιδί μου. Δολοφόνησε ένα μικρό παιδάκι βρέφος, 1,5 έτους, το οποίο υιοθέτησε. Το σημερινό βίντεο είναι το χειρότερο επεισόδιο woke fiesta που έχει υπάρξει ποτέ, δεν νομίζω να υπάρξει άλλο αντίστοιχο για πολλά χρόνια, γιατί περιγράφει γονείς της γνωστής LCD κοινότητας, οι οποίοι βιάζουν, κακοποιούν ή ακόμα και σκοτώνουν τα παιδιά τους. Για αρχή θα ήθελα, αν έχετε μικρά παιδιά γύρω σας, να τα στείλετε μέσα, να παίξουν video games εκεί με το PC, με το PlayStation, περιμένω. Άντε ακόμα, ξεκινάμε. Η υπόθεση που σόκαρε τον κόσμο. Ζευγάρι ομοφυλόφιλων βίαζε τα υιοθετημένα παιδιά του και τα εξέδιδε σε κύκλωμα παιδεραστών. Μιλάμε για τα πιο αρρωστημένα άτομα που έχουν υπάρξει ποτέ. Ή μάλλον βασικά βιάζομαι, έχει και χειρότερα. Ο 33χρονος William Dale Zulock και ο 35χρονος Zachary Jacoby Zulock χρησιμοποιούσαν τα social media για τις αρρωστημένες πράξεις τους. Εν τω μεταξύ έχουν ίδια επίθετα. Τι φάση, κάποιο πήρε το επίθετο κάποιου άλλου. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ξεκίνησε το 2019, η κατάσταση έγινε χειρότερη. Το 2021, το ζευγάρι κακοποιούσε σεξουαλικά τους δύο υιοθετημένους του γιους και τους χρησιμοποιούσε για την παραγωγή ερωτικών βίντεο. Επίσης, εξέδιδε τα δύο μικρά αγόρια σε κύκλωμα παιδεραστίας. Οι κατηγορίες που τους βάρναν είναι πολλές και ανατριχιαστικές. Αιμομιξία, παιδική κακοποίηση, σεξουαλική εκμετάλλευση παιδιών και πορνεία ανηλίκων. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι καλούσαν φίλους τους να συμμετάσχουν σε σεξουαλική κακοποίηση των δύο ανήλικων παιδιών. Μάλιστα έστελαν φωτογραφίες, φαντάζομαι και βίντεο, εδώ βλέπετε από την κακοποίηση του 11χρονου τότε γιού τους. Και το ζευγάρι των μπαμπάδων ήταν ενεργό στην τοπική κοινότητα. Δήλωσαν αθώοι και αντιμετώπισαν πάνω από 9 φορές ισόβια κάθερξη. Πάμε να δούμε και ένα βίντεο από τον Άντρο SSJ4. Ζευγάρι ομοφυλόφιλων που είχε υιοθετήσει παιδιά. Αυτοί οι δύο λοιπόν είναι οι πατεράδες των παιδιών και αντιμετωπίζουν ποινές άνω των 9 φορές ισόβια. Για παιδεραστία, για ασέλγεια, για παιδική κακοποίηση, για διακίνηση παιδικού πορνογραφικού υλικού και δεν συμμαζεύεται. Όλα τα έσχη τους τα έκαναν σε αυτήν εδώ την δείτε μανσιόν εδώ πέρα αξίας ενός την εκατομμυρίου δολαρίων. Ένα εκατομμύριο δολάρια έπαυλε. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν φράγκο. Πού τα βρήκαν τελευταία. Όλα στοιχαίως έγιναν πλούσιοι μετά τη δραστηριότητά τους και μετά την υιοθέτηση των παιδιών. Ποιο χρηματοδοτεί, αλλά. Μιας και έγιναν πασίγνωστοι στην LGBTQ κοινότητα. Οι ύποπτοι λοιπόν ήταν αγαπημένοι των μέσων της LGBTQ κοινότητας, ήταν μέρος της εκστρατείας κατά του μίσους των γκέι, προωθώντας το no hate, hashtag no hate, και το περιοδικό out μάλιστα, που είναι το πρώτο σε κυκλοφορία ανάμεσα στα μηνιαίως κυκλοφορούντα περιοδικά παγκοσμίως της LGBTQ κοινότητας, τους ζητούσε επανειλημμένα αν μπορούν να χρησιμοποιήσουν τις φωτογραφίες τους στο site τους ονόματι Pride. Ήθελα να ξέρω ποιος χρηματοδοτεί αυτά τα σκουπίδια, τόσο αυτούς τους γονείς, όσο και αυτά τα περιοδικά. Διαγράψτε μου στα σχόλια. Εδώ είναι κάποιες ευτυχισμένες φωτογραφίες της οικογένειας. Το Instagram username. Εδώ είναι ένα post του ενός. Το πιο γκέι μέρος στην πόλη. Που είναι ζωολογικός κήπος εδώ. Στο σπίτι του. Το ένα λέει gayest place in town. Το άλλο λέει it's basically a zoo in here. Πάμε να δούμε λοιπόν το σπίτι τι είχε μέσα. Love η μανσιόν λοιπόν του Zulock είχε μετατραπεί σε σπίτι του τρόμου. Είχε κάμερες σε κάθε σπιθαμή του σπιτιού, της μανσιόν. Υπήρχε επίσης ένα κρυφό δωμάτιο χωρίς παράθυρα, στο μέγεθος μεγάλης ντουλάπας, κρυμμένο πίσω από μια κινούμενη βιβλιοθήκη, την οποία οι αστυνομικοί άφησαν ανοιχτή. Άλλο ένα creepy εσωτερικό δωμάτιο που θύμιζε οικιακή αίθουσα προβολής. Θέλω λίγο να εστιάσετε στη μεσαία φωτογραφία που γράφει Love is Love. Σας θυμίζει κάτι αυτή η φράση? Αυτό το υπέροχο hashtag. Άλλο ένα post του Zulock που χρησιμοποιεί κάτω-κάτω, αν δείτε δεξιά, το hashtag Love is Love. Για να βγείτε από το καβούκι σας είναι αυτό. Αυτό το hashtag λοιπόν είναι το νούμερο ένα χρησιμοποιούμενο hashtag των MAPS. Τι σημαίνει MAPS? Minor Attracted People. Minor Attracted People. Η ομάδα των παιδόφιλων που ήθελε να μπει κάτω από την ομπρέλα της LGBTQ κοινότητας. Αντί για παιδόφιλοι δηλαδή, το ονομάζουν Minor Attracted People. Εντάξει, βρήκα ένα άλλο όρο. Αντέχετε γιατί έχει και άλλα χαλιά στη συνέχεια. Λοιπόν, εδώ έχουμε αναλυτικό βίντεο, ρεπορτάζ. Really από το Truly που έχει 10 εκατομμύρια subscribers. Ρεπορτάζ με το γνωστό TikToker, ο οποίος έκανε αλλαγή φίλου στο παιδί του 6 ετών. Λοιπόν, πήρα από την αδερφή του, την είδατε πριν. I think I'm mostly a dog. Και τον ενημέρωσαν για το τι σημαίνει transformer. Because of my experience in life,
Αυτός είναι ο μπαμπάς. Α, είναι non-binary. Πολύ ωραία, μάλιστα. Λογικά περνάει 0 και 1 και σε σένα ρεύμα περνάει, δεν περνάει, σαν τα PC και εσύ, σαν τα Transformers. Και ήθελε να κάνει και το παιδί του, έτσι. Για να το γλεντάει το παιδί του, ποιος ξέρει. Απίστευτα πράγματα. Εν τω μεταξύ και αυτοί έχουν σπιταρώνα. Κοίτα να δεις, ρε παιδί μου, κάντε συμπτώσεις. Κάνουν αλλαγή φίλου στο παιδί τους, άλλοι τα βιάσουν και ξαφνικά καταλήγουν να έχουν όλοι σπιταρώνες, ρε παιδί μου. Εν τω μεταξύ, αυτή μοιάζει με την Τζένιφερ Λόπες στα νιάτα της, μου φαίνεται. Τέσσερα παιδιά, έξι σκυλιά. Αυτό είναι το μόνο αγοράκι πλέον της οικογένειας, γιατί το άλλο δεν είναι πλέον αγοράκι. She was born male. She has Eduardo έγινε Eddie. More attracted to stereotypical girl toys or girl things. Ever since she could... Αυτό είναι τρομερό, δηλαδή έχεις δύο κόρες και δύο γιους και λέει ότι το ελκύουνε περισσότερο, λέει, τα κοριτσίστικα παιχνίδια. Εγώ νομίζω ότι και τα αγοράκια έχουν παίξει με κοριτσιστικά παιχνίδια και τα κοριτσάκια έχουν παίξει με αγοριστικά παιχνίδια. Δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να του κάνεις αλλαγή φίλου. Ήθελε να φορέσει ρούχα από την αδερφή του. Γιατί να το αφήσεις να το κάνει αυτό και να μην του πεις ότι τα αγοράκια φοράνε αυτά τα ρούχα και τα κοριτσάκια και τα άλλα ρούχα. Λέω εγώ τώρα, έτσι, αν είσαι σωστός γονέας. So this picture here is of Edie when she was Eduardo and she would often, like we said, dress up in Emilia's. Γιατί βλέπουμε εδώ ότι το στραβάνε και φωτογραφίες για τα social media, ενθαρρύνουν το παιδί να φορέσει γυναικεία φορέματα. Στα 8 πλέον, εντάξει, είχε αλλάξει ήδη φίλο. Από τα 6 ξεκίνησε η αλλαγή. Το έχουμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο. Δείτε το, θα αιωρείτε κάποτε το προηγούμενο βίντεο. Και εδώ είναι ο Εντουάρντο που έχει γίνει Eddie. Εδώ είναι σε ηλικία 8 ετών. Α, τι σημαίνει η Transformer, λέει μισό αγόρι, μισό κοριτσιά, οκ. Α, ωραία ιδέα. Το βάλαν στο μυαλό του παιδιού, σου λέει ναι, γιατί όχι. And that was when she decided that she wanted to start wearing girl clothes outside of the house. And then by the time she went back to school and schools reopened again, she fully decided, because we were a bit apprehensive at the beginning, that she wanted to wear the girl uniform. I'm a queen. I was terrified, but I remember when I picked her up from school that first day, I said, so how did it go with the dress? And she kind of looked down and she was like, oh, I forgot I was even wearing it. Because chooses to express yourself. Looked like a boy, but needed to be a girl. We started making TikTok videos and we started like sharing more because λοιπόν, ανεβάζανε και στο TikTok βιντεάκια. Και φαντάζομαι ότι ο κόσμος θα το πήρε πολύ φυσιολογικά στο TikTok. Λοιπόν, αυτό είναι το όνομα του βίντεο. Μπορείτε να μπείτε να το δείτε αν θέλετε στο YouTube. Αρκετά με αυτό. Και πάμε στο ρεκόρ της ημέρας. Άλλαξαν το φίλο του παιδιού του σε ηλικία 2 ετών. Γεννήσανε αυτό το ζευγάρι, ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι. Και λέει ξαφνικά ότι σε ηλικία 2 ετών το κοριτσάκι ήθελε, λέει, να είναι αγοράκι. Είχε μάθει να μιλάει καλά-καλά και είπε, α, θέλω να είμαι αγοράκι. Αυτό είναι το κοριτσάκι, το οποίο το κάνανε αγοράκι. The whole transgender thing, gender dysphoria. Και δεν είπε θέλω να γίνω αγόρι, λέει είμαι αγόρι, έλεγε από μόνο του. Έτσι υποστηρίζουν οι γονείς. That's just an adult thing, isn't it? He's just a boy. I feel like a boy and I want to be a boy. Before I had children, I would have thought it was ridiculous. I would have watched me and said, no, you're crazy. You're making it up. People don't criticize your face. People criticize you badly on social media. It's a classic. My son wanted to be a transformer when he was four. Και ναι, εντωμεταξύ θα ανεβάζουν και στα social media για διαφήμιση. Now he's changed his mind. I think that's meant to be a joke, that one. Αυτό είναι στο Don Caster της Βρετανίας. Κοίτα να δεις ότι η Βρετανία πρωτοπορεί στην Ευρώπη. The first one they said was, this is a girl. And if you remember, your face just like lighting up, like, this is amazing. And then the next one was on, this is a boy. And it was like, jackpot, you know, one of each, this is the perfect combination. Είναι δίδυμα τα παιδιά. And they identify as two boys. The first time that I realized Stormy wanted to identify as male was about roughly 2.5. Εδώ είναι με το φόρεμα όταν είναι κοριτσάκι. Not really, he said I want to be a boy. He said I am a boy. And that is the difference. My name is Stormina, 4 years old. I feel like a boy and I want to be a boy. Τώρα είναι 4 χρονών. Do people sometimes call you a girl? Sometimes people call me girl. Do they? How does that make you feel? Sad. I can't remember the exact moment it switched over, but there was that point where I thought, you know what, this isn't just a phase, this is not a little girl we're looking at here, this is a little boy. He started being unhappy with being dressed as a girl, so he started being happy wearing dresses, haircuts were being... Τέλος πάντων, όλο το υπόλοιπο βίντεο είναι μιλάνε γονείς, οπότε δεν έχει κανένα νόημα να το δούμε.
Περιμένω τη γνώμη στα σχόλια. Απλά οι γονείς είναι τραγικοί, έτσι. Καλά, καλά το παιδί σου δεν έχει μάθει να μιλάει και του αλλάζεις φίλο, ας πούμε, από κοριτσάκι και το κάνεις αγοράκι. Ό,τι να είναι, πραγματικά. Είναι ό,τι χειρότερο αυτό το πράγμα. Το πόση πλήση εγκεφάλι τρώνε αυτά τα παιδιά. Και είναι τρομερό. Είναι, λες και το κάνουν για την επιδότηση, ας πούμε. Κάποιο πρέπει να του επιδοτήσει, πρέπει να βγάλουν λεφτά. Βγήκανε και στην τηλεόραση να το διαφημίσουν. Τότε λέει ήταν 4 ετών. Για να δούμε πόσο άλλαξε. Αυτή είναι η πρώτη αλλαγή που βλέπουμε στα μαλλιά. Υπάρχει κάποια άλλη αλλαγή? Όχι. Δεν έχει πολύ νόημα να δούμε αυτό το βίντεο και περνάμε σε ένα παιδί το οποίο σε ηλικία 5 ετών έγινε από αγόρι κορίτσι. Λοιπόν, αυτή έκανε share τα συγκεκριμένα γεγονότα στα social media και είχε αρνητικά σχόλια στα social media. Τώρα βέβαια το παιδί της είναι πόσο να είναι, 10, 11, 12. Το παιδί σου το αφήνεις να αλλάξει φίλο, προφανώς θα γίνει 18, ας κάνει ότι γουστάρει, δεν το παροτρύνεις να αλλάξει. Καμία σχέση αυτό, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε. Πολύχρωμες σημαούλες, πολύχρωμα σχέδια. Και η διαφήμιση στα social media και η υπερπροβολή μπορεί να κάνει και μικρά παιδάκια να αναρωτηθούν για το τι έχουν μέσα τους. Και μπορεί να τους μπουν και ιδέες, εγώ λέω τώρα. Λοιπόν, εδώ το ενημερώσανε πάλι για τη θεωρία περί Transformer και τα λοιπά. Εγώ να πω κάτι. Με τον τρόπο που μιλάει, δεν του κάνεις μια χείριση στο διάφραγμα καλύτερα που πραγματικά δεν μπορεί να αναπνεύσει από το να ασχολείσαι με, τέλος πάντων, θεραπείες ενστροφής, οι οποίες δεν απαγορεύονται. Οι θεραπείες μεταστροφής απαγορεύονται. Είναι και αυτό, ας πούμε. Εγώ περιμένω ακόμα έναν κανόνα, όπως σε 17 πολιτείες στην Αμερική, που να απαγορεύουν τις θεραπείες ενστροφής. Μην απαγορεύεται μόνο τις θεραπείες μεταστροφής. Λέω εγώ τώρα, έτσι. Εκτός και αν υποθέτουμε ότι κάποιοι πολιτικοί μπορεί να χρηματοδοτούνται από πολυεθνικές τύπου BlackRock για να μην περάσουν νόμο που να απαγορεύει θεραπείες ενστροφής. Λέτε να συμβαίνει κάτι τέτοιο στους δικούς μας πολιτικούς? Άντε καλέ. Εδώ υπάρχει αναλυτικό άρθρο που λέει για διάφορα παιδιά που κάνουν εγχείρηση αλλαγής φύλου και τα οποία πλέον είναι χιλιάδες στην Αμερική. Όσοι θέλουν να διαβάσουν αυτό το άρθρο. Και περνάμε στους παιδοφίλους μας, οι οποίοι ονομάζονται πλέον minor attractive persons. Έτσι θέλουν να ονομάζονται. Πολύ ωραίο βίντεο από τον Steven Crowder. Λέει, είμαι άντρας. Το λέει στο δίπλωμα οδήγησης. Λέει, αυτή δεν σε πιστεύω. Λέει, δεν έχει σημασία. Τι φίλο είσαι, λέει, υποθέτω είσαι γυναίκα. Λέει, κάνεις εκτιμήσεις. Λέει, ναι. Εγώ με λέει non-binary. Λέει, δεν έχει σημασία, λέει. Τι προνάουν να χρησιμοποιήσω? They, them. Αν δεν χρησιμοποιήσω τα they, them προνάουν, τι θα γίνει, την αντωνυμία δηλαδή? Θα το θεωρήσει ασεβές και θα είναι, λέει, πράξη βίας. Μιλάμε για παραμύθια έτσι τώρα. Είναι κασέτα και παίζει. Πράξη βίας. Τι, λεκτική βία, ας πούμε, γιατί κατηγορία πτέσματος. Αν δεν πεις they, them, παιδιά, να ξέρετε, να τους αποκαλείτε όπως πρέπει, παιδιά, γιατί διαφορετικά είστε ρατσιστές. Είναι πράξη βίας. Άμα σας ξεφύγει κάτι, βάλτε ρε παιδιά εδώ ένα they, them, βάλτε μια πινακίδα. Να το λέει ξεκάθαρα, να το βλέπουμε, να μην υπάρχει παραερμηνία. Μην κάνουμε εμείς gender. Λέει πράξη βίας. Είναι έγκλημα, λέει. Πόσες αντωνυμίες υπάρχουν, ε? Και αν δεν χρησιμοποιήσεις σωστή αντωνυμία, είναι βία, λέει. Ρώτησες, λέει, το δικό του προνάουν. Ναι, το ρώτησες, ας πούμε, είναι όντως άντας ή το υπέθεσες? Όχι, λέει, δεν ρώτησες το προνάουν. Και κάπου εκεί το μπετσοκόβει, έτσι. Γιατί μόνο τα δικά τους προνάουν σου ενδιαφέρουν. Και επειδή κάποιοι θα πούνε ότι είμαστε υπερβολικοί, ξέρετε τώρα, οι οπαδοί της πολύχρωμης ατζέντας μπορούν να το πούνε αυτό. Υπάρχει λοιπόν μια έρευνα, σύμφωνα με το Mother's Blog, που λέει ότι τα παιδιά γονιών ίδιου φύλου αντιμετωπίζουν ψυχολογικά προβλήματα όταν γίνουν ενήλικες. Προσέξτε, το άρθρο αυτό είναι από το Mother's Blog. Δεν προέρχεται ούτε από το Olympia, ούτε από το Pro News, ούτε από άλλα, ας πούμε, συντηρητικά μέσα. Είναι από το Mother's Blog. Παλιότερη έρευνα ανέφερε πως τα παιδιά των γονέων που έχουν το ίδιο φύλο δεν έχουν καμία διαφορά στην ψυχολογία από εκείνα που γεννιούνται και μεγαλώνουν σε μια ετεροφιλόφιλη οικογένεια. Μια νέα έρευνα όμως του Mark Regnerus, κοινωνιολόγος στο Πανεπιστήμιο του Τέξας, υποστηρίζει ακριβώς το αντίθετο. Πα, θα πούνε κάποιοι Τέξας τώρα. Αηδίες, όλοι στο Τέξας συντηρητικοί είναι. Τα παιδιά λοιπόν που μεγαλώνουν από λεσβείες μαμάδες ή γκέι μπαμπάδες, όχι μόνο δεν είναι συναισθηματικά πιο υγιεί από τα παιδιά που μεγαλώνουν από ετεροφιλόφιλα ζευγάρια, αλλά τείνουν να αντιμετωπίζουν πολύ πιο έντονο στρες, συναισθηματικά κενά και ψυχολογικές παθήσεις όταν ενηλικιώνονται. Αυτά παιδιά θα τα μαθαίνουμε σε βάθος χρόνου, έτσι.
Δηλαδή, μετά από δεκαετίες θα φαίνονται αυτά τα δείγματα, γιατί είναι κάτι το καινούργιο. Η ίδια έρευνα επίσης υποστηρίζει πως οι ενήλικες προέρχονται από οικογένεια που δημιούργησαν ομοφυλόφιλες γυναίκες ήταν ακόμα πιο αδύναμα από ό,τι εκείνα που μεγάλωσαν ομοφυλόφιλους άντρες. Μάλιστα, σύμφωνα πάντα με την έρευνα, οι πρώτοι είχαν πολύ περισσότερες πιθανότητες να απατήσουν την σύντροφό τους, να δοκιμάσουν ελαφρά ναρκωτικά ή να συλληφθούν για κάποια παρανομία τους. Στην έρευνα, το 23% των ανθρώπων που προέρχονται από οικογένειες ομοφυλόφιλων γυναικών και συμμετείχαν σε αυτή υποστήριξαν πως είχαν κακοποιηθεί σεξουαλικά από τον ένα ή και τους δύο γονείς. Από ομοφυλόφιλες γυναίκες που υποτίθεται ότι έχουν και ένα αίσθημα της μητέρας. Πραγματικά, ποσοστό λοιπόν αντιστοιχεί μόλις το 2% των παιδιών που προέρχονται από ετεροφυλόφιλες οικογένειες. Και κάποιος θα πει ότι η έρευνα μπορεί να είναι ψεύτικη. Έχουμε λοιπόν και παράδειγμα, ο Λούις μιλάει για τις στιγμές που έζησε με τους ομοφυλόφιλους γονείς του. Η μητέρα και ο πατέρας μου δεν παντρεύτηκαν ποτέ και ενώ ο πατέρας μου ήταν ομοφυλόφιλος, η μητέρα ήταν bi και είχε αρκετά χρόνια λεσβιακή σχέση πριν από τη γέννησή μου. Ήμουν το ατύχημα μιας νύχτας μετά από ξέφρενο μεθύσι. Οπότε αν έχετε κάποιο φίλο ή φίλη που είναι bi, προσέξτε παιδιά να φοράτε πάντα κράνος εξάρτηση, γιατί δεν ξέρετε τι μπορεί να γίνει. Οι γονείς δεν έμειναν ποτέ μαζί και ήμουν σε ανάδοχη φροντίδα μέχρι τα 8 μου περίπου. Μόνο περιστασιακά έμενα με τη μητέρα μου. Δεν συνάντησα ποτέ τον πατέρα μου στα 13 μου. Εκείνη την εποχή πήγα να ζήσω με τον πατέρα μου και τον γκέι εραστή του. Όπα, η μητέρα μου ήθελε να περάσει λίγο χρόνο με τον πατέρα, αφού δεν ήταν κοντά του στα παιδικά του χρόνια. Ποτέ δεν του άρεσε, λέει, να ζει μαζί του, ενώ με τον πατέρα του και με τον σύντροφό του. Η ομοφυλοφιλία του έμοιαζε με θρησκεία, φαινόταν ότι χρειαζόταν συνεχώς να επιβεβαιώνουν την ομοφυλοφιλία του μέσα από τις πράξεις του. Ήθελα να μου αποδείξουν ότι ήταν γκέι. Ήταν σαν μια θρησκεία, μοναδική του ταυτότητα, το σήμα της τιμής του. Και μιλούσαν συνέχεια γι' αυτό. Το γκέινες ήταν το νούμερο ένα θέμα του περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Συστήνονταν στους ανθρώπους λέγοντας πράγματα όπως γεια, με λένε Σάιμον και είμαι γκέι. Πραγματικά, δηλαδή γεια, με λένε μάλλον και είμαι straight. Δηλαδή δεν βγάζει νόημα αυτό το πράγμα γιατί πρέπει να το διαφημίσεις. Είναι οι ίδιοι τύποι οι οποίοι πηγαίνουν και σε Pride εκδηλώσεις. Το βίντεο έχει ήδη κυτρανίσει, να ξέρετε. Η συμπεριφορά του ήταν ομοφυλόφιλη, ο τρόπος που μιλούσαν οι πράξεις του τα πάντα. Όλα μου φάνηκαν υπερβολικά και αφύσικα και φοβόμουν ότι θα σκεφτόταν οι φίλοι μου. Δεν μπορούσα να συστήσω τον πατέρα μου γιατί ντρεπόμουν. Α, εδώ είμαστε. Έκαναν συχνά σεξουαλικά σχόλια για τους φίλους μου μόλις έφευγαν από το σπίτι και αυτό μου φαινόταν αποκρουστικό για τους φίλους ενός 13χρονου αγοριού. Έκαναν σεξουαλικά σχόλια. Σημειώστε το. Θα έλεγε κανείς ότι είναι και αυτοί οι παιδόφιλοι. Άντε καλή ιδέα μας. Ο μπαμπάς και ο σύντροφός του με φιλούσαν στο μάγουλο. Πάντα το έβρισκα άβολο. Ήξερα από τους φίλους μου από τις ταινίες και την τηλεόραση ότι τα έφηβα αγόρια συνήθως δεν φιλούνται από τις πατεράδες τους. Κοίταξε. Φιλούνται και στο μάγουλο από τους πατεράδες τους, αλλά αν σε φιλούνε και ο πατέρας σου και ο γκέι σύντροφός του, εκεί ίσως να έχουμε ένα θέμα. Και πώς σε κοιτάνε έχει σημασία. Τέλος πάντων, είχα παραβιάσει την ελευθερία μου. Λέει, με χτυπάγανε κάποιες φορές. Να τα πάντα γινόντουσαν καυγάδες μεταξύ του μπαμπά και του συντρόφου του, δεν ένιωσα ποτέ ασφαλής. Ήμουν σεξουαλικά ευάλωτος. Όλοι οι ξένοι νόμιζαν ότι ήμουν γκέι, και αυτό με έφερνε σαν μηχανία. Δεν έλαβαν υπόψη τα συναισθήματά μου, μου έφτιαχναν φαγητό για το σχολείο που δεν άντεχα να φάω. Πηγαίναμε σε πάρτι γενεθλίων. Ο πατέρας του ντυνόταν drag queen και τραγουδούσε άμπα. Δεν μπορούσα να μιλήσω για θέματα της εφηβείας μου επειδή δεν ήταν αρκετά άντρες στη συμπεριφορά ή τη στάση τους. Ναι, ήταν λες να μιλούσα με γυναίκες. Είναι λογικά, ήθελα να μιλήσει γεγκομενικά, αλλά πώς θα μιλήσει γεγκομενικά, γιατί οι μπαμπάδες δεν ήταν ακριβώς μπαμπάδες. Κατέληξα να κάνω αυτή τη ζήτηση με ένα φροντιστή. Θα μπορούσε να την κάνει και με ένα θείο σου. Έμεινα μαζί του μέχρι που ο πατέρας μου άφησε το σύντροφό του όταν ήμουν 17 ετών και έδιωξε και εμένα. Συνέχιζα, λέει, να ζω με τον πρώην σύντροφό του μέχρι τα 21 μου. Λοιπόν, όσοι μας βλέπουν και όσοι ξέρουν παιδιά τα οποία είναι μόνα χωρίς γονείς, αν είστε straight, μην πάτε ποτέ ούτε για αστείο, μα ούτε για αστείο μην το διανοηθείτε, να πάτε με κάποιον ο οποίος είναι στην απέναντι πλευρά του ουράνιου τόξου. Θα πρέπει να βεβαιωθείτε 100% ότι είναι straight όπως και εσείς. Γιατί σας βλέπει σαν ξερολούκουμο, μη λέμε τα αυτονόητα, έτσι. Οπότε, όσα παιδιά είναι, σώστε τα και περιθάλψτε τα. Μην κάνει κανένας αυτό το λάθος που έκανε αυτός. Ήταν, λέει, εξαιρετικά ελεγκτικός και ήθελα τον απόλυτο έλεγχο της ζωής μου. Με έκανε να υπογράψει συμφωνητικό που έδινε την απόλυτη εξουσία πάνω μου σε πολλούς τομείς της ζωής, συμπεριλαμβανόμενο του απόλυτου έλεγχου τραπεζικού του λογαριασμού. Απίστευτο, έτσι. Λοιπόν, εμπειρία από τη ζωή μου με ομοφυλόφιλους γονείς με άφησε μέσα μου μεγάλες πληγές συναισθηματικά και νιώθω ότι η ανατροφή μου ήταν μπερδεμένη. Υπήρχε ένα μεγάλο κενό στη ζωή μου που έπρεπε να καλυφθεί και δεν έγινε ποτέ, καθώς δεν νιώσω ότι με αγαπούν σε κανένα στάδιο. Τώρα έχω βρει την ειρήνη με τις συντηρητικές αξίες που έχω. Μπράβο στο παιδί, άντεξε, επιβίωσε. Και κλείνουμε με ένα άρθρο το οποίο είναι ό,τι χειρότερο. Στο Cardiff της Μεγάλης Βρετανίας μαθαίνουμε ότι πατέρας 31 ετών, ο Μάθιου Σκάλι Χίγκς, δολοφόνησε ένα μικρό παιδάκι βρέφος 1,5 έτους το οποίο υιοθέτησε. Αν διαβάσετε λοιπόν όλο το άρθρο θα δείτε ότι το παιδί το είχε πάρει από την βιολογική μητέρα του. Αρχικά το παιδί, το κοριτσάκι αυτό πήγε στον παππού και στη γιαγιά γιατί το πήραν το παιδί από την πρώην από τη μητέρα του. Δεν ξέρουμε τι θέμα είχε, αν η μητέρα είχε μπλέξει με ναρκωτικά ή κάτι άλλο. Δυστυχώς δεν μπορούσε να τον αθρέψει. Πήγε λοιπόν σε παππού και γιαγιά και έκρινε η πρόνοια, έκριναν οι εξυπνάκηδες, αυτά τα ζωάδια στην πρόνοια, ότι πρέπει να πάρουν το παιδί από τον παππού και τη γιαγιά και να το δώσουν σε ένα γκέι πατέρα, ο οποίος το ανέθρεψε με τον εξής τρόπο. Μέσα σε μόλις 2 εβδομάδες το παιδί αυτό
Ενώ είχε μελανιές σε καθημερινή βάση και ο μπαμπάς προφασιζόταν ότι δεν χτυπούσε κατά λάθος και ότι ήταν ατύχημα, κατά βάση το παιδί το χτυπούσε. Και το χτυπούσε τόσο δυνατά, ώσπου στο τέλος το παιδί σκοτώθηκε από τις μελανιές που του έκανε. Μιλάμε για ένα αρρωστημένο άτομο, καθώς σκότωσε ένα κοριτσάκι 18 ετών, το οποίο θα είχε επιβιώσει εάν είχε παραμείνει έστω με τον παππού και τη γιαγιά. Και το παιδί, όπως βλέπετε εδώ, το 2016, 29 Μαΐου, κατέληξε από βαρύτατα τραύματα τα οποία είχαν προκληθεί από τον πατέρα, ο οποίος το χτυπούσε επανειλημμένα μέχρι να πεθάνει από τα τραύματά του. Αυτές είναι λοιπόν οι ιστορίες που είχαμε να πούμε στο σημερινό βίντεο. Τι να πω, ελπίζω να σας άρεσε. Δεν σας άρεσε καθόλου, έτσι. Περιμένω τη γνώμη στα σχόλια για αυτά τα πολύ σοβαρά ζητήματα. Και δεν έχουμε μόνο θέμα υιοθεσίας παιδιών, όπως καταλαβαίνετε, από κάποια άτομα τα οποία δεν λέμε ότι όλοι είναι έτσι σε κάθε περίπτωση, αλλά σε ένα σημαντικό ποσοστό έχουν αυτόν τον άσχημο χαρακτήρα. Δεν μιλάμε λοιπόν μόνο για περιπτώσεις υιοθεσίας παιδιών, μιλάμε και για περιπτώσεις βιολογικών παιδιών. Γιατί ακόμα και αν γεννήσουν παιδιά, γιατί δεν μπορείς να τους πεις να μην γεννήσουν, ο καθένας μπορεί να κάνει παιδί με πολλούς και διάφορους τρόπους, εκεί έχουμε πρόβλημα στο θέμα αλλαγής φύλου. Ενδεχομένως τα βιολογικά παιδιά τους να τα νοιάζονται λίγο περισσότερο από τα παιδιά που υιοθετούν, αν κρίνουμε από τα παραδείγματα που είδαμε στο σημερινό βίντεο. Αλλά σε κάθε περίπτωση, αυτό που κάνουν το να προσπαθούν να αλλάξουν το φύλο του παιδιού σε ηλικίες 6, 5 και είδαμε στο σημερινό βίντεο μέχρι και 2 ετών, είναι ό,τι χειρότερο. Και θα πρέπει να υπάρξουν άμεσα νόμοι, θα πρέπει να υπάρξουν κυβερνήσεις συντηρητικές, οι οποίες θα πάνε να ανακόψουν αυτή την παράνοια, αυτή τη λέλαπα που επικρατεί παγκοσμίως. Δεν είναι τυχαίο ότι τα ποσοστά του ουράνιου τόξου παγκοσμίως αυξάνονται, γιατί έχουμε αυτά τα περιστατικά τα οποία ξεκινούν αρχής γενομένης από την οικογένεια. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Περιμένω τη γνώμη στα σχόλια. Είναι συνέχεια στο κανάλι, μπορείς να κάνεις subscribe. Και αν θες να με στηρίξεις, υπάρχει και το Patreon για τις σχετικές συνδρομές. Ζητώ συγγνώμη από τα μέλη του Patreon αν καθυστερώ αυτά που είπα, αλλά θα γίνουν σύντομα όλα όσα σας χρωστάω. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Τα λέμε τη Δευτέρα και να είστε όλοι καλά.